Нет любви, там нет ни счастья, ни воли. Душа пустая, тьмы пути. И так легко свободе стать с неволей, когда не знаешь, куда идти. А ты зажгла такие яркие звезды, дала огонь душе моей. И стало в жизни все так ясно и просто, и стало сердце гореть сильнее. Я клянусь, я буду с тобой, и в беде, и в счастье рядом. Мне судьбы не надо другой, мне другой любви не надо. Я клянусь, я буду с тобой, верю я в тебя как чудо. Только позови за собой, я приду к тебе, я буду с тобой. Δεν μου λες, τα κατάφερες. Δηλαδή, κατέπληξες Ρώσους, Λευκορώσους, Ουκρανούς και ό,τι άλλο υπάρχει εκεί στο πρώην Ανατολικό μπλοκ. Ο στίχος τον έχει γράψει ο Ψινάκης. Όχι, όχι, ένας πολύ μεγάλος. Κάτι πήρε τα αυτή μου γι' αυτό. Τι? Για πες το στίχο. Яклянусь, я буду с тобой, и в беде, и в счастье рядом. Мне судьбы не надо другой, не другой любви не надо. Έχουμε και από το ρώσικο φαν κλαμπ εδώ, κυρίες. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Μας ήρθαν από τη Μόσχα για τον Κώστα. Μπορεί κάποιος να μας μεταφράσει αυτό το στίχο? Θέλω αυτό το Γιάκλινους. Και μετά τι λέει? Γιάκλινους. Για μπούντου στα μπόι. Γιάκλινους, για μπούντους, στα μπόι. Τι σημαίνει αυτό? Έχουμε και αποκάλυψη στο κοινό. Δώσε κάτι στο Μίκη στην κυρία πίσω. Ξέρετε και ρώσικα εσείς? Τι θα πει Γιάκλινους για μπούντους στα μπόι? Θα είμαι μαζί σου. Θα είμαι μαζί σου. Μάλιστα. Έτσι είπε στις Ρωσίδες και καταλαβαίνεις. Ταξίδεψαν από τη Μόσχα για να έρθουν. Αξίζει να το δεις. Και το αξίζει να το δεις, πώς το λέμε στα ρώσικα? Ξέρει κανείς να μου πει? Стоит увидеть. Стоит увидеть. Μαθαίνεις γρήγορα πάντως. Εγώ άρχισα πολύ να μάθω τα ρώσικα. Εγώ το πιάσα. Το Γιάκλινους για που στα μπόι, πώς το είπες, το πιάσα. Έχει και ένα πιο περίεργο μέσα, αλλά έχει? ας μην επεκταθούμε, εντάξει. Για επεκτάσου. Δεν το λέω. Πες το παιδί μου ρώσικα βουλής, τι λέει? Τουσά πουστά, Τουσά πουστά λέει ο στίχος. τσόμνιε πούτσι. Τσόμνιε πούτσι. And how do you say break in Russian? Пауза. Pause. Пауза. Pause. Пауза. Δεν μου λες με το Ψινάκι. Είσαστε σκοτωμένοι. Γιατί είχαν πει ότι είσαστε πάρα πολύ τσακωμένοι. Είσαστε σκοτωμένοι. Όχι, όχι. Γενικά σκοτωνόμαστε καθημερινά, η αλήθεια είναι. Αλλά όχι, δεν έχουμε χωρίσει τα τσανάκια μας που λέμε. Α, είναι όμως δημιουργικός καυγάς. Ναι, ναι, είναι πάντα καλά. Μπορώ να τον πλακώ στο ξύλο επίσης. Και εκείνο σε μένα επίσης. Αλλά πάντα είναι το αποτέλεσμα μετά το τζακωμό είναι... Μέσα από αυτή τη μάχη παραδίνονται όλα. Δημιουργία. Έτσι. Έμενε στο σπίτι του. Σε βίλα δίπλα του. Το τι έχουμε ακούσει, ότι έμενες δίπλα στη βίλα, σε μια βίλα δίπλα στο Ψινάκι με φρουρούς. Μέσα στο σπίτι του Ψινάκι. Απ' έξω, από πάνω. Από πάνω, από κάτω. Πού έμενες? Σπίτι μου έμενα.
Απλά επειδή ήμουνα πάρα πολλές ώρες στο σπίτι του Ηλία ως αρχές που μιλάγαμε με την μητέρα μου, ήταν σχεδόν σαν να έμενα μέσα στο σπίτι. Αλλά ήταν για πολύ διάστημα όλο αυτό. Δεν έμεινες ποτέ μέσα στο σπίτι του, δηλαδή, ούτε σε βίλα δίπλα του? Όχι, τον έχω κοιμηθεί ένα μεσημέρι, να έχουμε πάει όλοι γιατί τα έχουμε φτύσει. Αλλά δεν από τη έμενες ποτέ στο σπίτι του Ηλία Ψινάκη? Να παράσω τις πιτζαμούλες μου δηλαδή και τέτοια, όχι. Όχι. Εποχή Eurovision. Ωραία. Πίστευες ότι θα σε φάει λάχανο η καλομοίρα? Όχι. Με τίποτα? Όχι. Όταν πήγες ήσουν αβέβαιος ότι θα πας εσύ? Γιατί υπήρχε μία αίσθηση τότε ότι η παιδιά ο Μαρτάκης θα κερδίσει. Το ένιωθες αυτό? Όταν αποφασίσαμε με την ομάδα μου να πάρουμε μέρος στο διαγωνισμό, εντάξει, πίστευα, δεν ήταν τόσο δυνατό όλο αυτό, πίστευα ότι ναι, ότι θα πάω όπως πιστεύουμε όλοι. Όταν μετά βρήκαμε τι θα κάνουμε, το τραγούδι, όλα, μαζέψαμε όλο το υλικό και αποφασίσαμε τι θα γίνει ακριβώς, δούλεψα πάρα πολύ. Γιατί παθιάζομαι γενικά με ό,τι κάνω, ό,τι αναλαμβάνω παθιάζομαι, τα δίνω όλα. Στο μάτι, φαινότανε στο μάτι. Γυάλιζε. Ήσουν σίγουρος ότι θα βγεις νικητής. Να, άμα δεις το μάτι, κοιτάει την κάμερα. Για να δούμε λίγο. Στο μάτι του κοιτάει την κάμερα και λέει ότι εγώ τώρα, θα πάω στην ναι. Eurovision. Το ξέρω. Δείτε με. Είχα δουλέψει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Το πίστευα πάρα πολύ. Το ήθελα πάρα πολύ. Εντάξει. Ήταν απόφαση του κοινού. Σεβαστή. Και από ό,τι φάνηκε δικαίωσε και την καλομοίρα που βγήκε τρίτη. Πολύ. Στεναχωρήθηκα. Ούτε απογοητεύτηκα. Γενικά επειδή αγαπώ πάρα πολύ αυτό που κάνω, σου δίνονται κάποιες ευκαιρίες και δεν παύουν να έρχονται διάφορες ευκαιρίες. Πίστευα ότι δεν ήταν η δικιά μου στιγμή η συγκεκριμένη. Δεν πίστευα ότι έχασα μια ευκαιρία και τέρμα για μένα η Eurovision. Όταν έμεινες μόνο στο σπίτι το βράδυ, έκλαψες? Βούρκωσε, αλήθεια είναι λίγο. Δεν μ' αρέσει να χάνω, η αλήθεια είναι. Κοίτα, έχεις μια ένταση μιας μεγάλης μάχης και μιας τεράστιας προετοιμασίας που δεν μπορεί, δηλαδή πρέπει να είσαι από πέτρα για να σε αφήσει ασυγκίνητο το γεγονός ότι... Ανέστητος. Λέγεται, ναι. Και δεν είσαι. Όχι, όχι. Βούρκωσες στο σπίτι μόνος? Βούρκωσα, ναι. Πολύ λογικό. Εντάξει, πρέπει να τα σπάσω, η αλήθεια είναι όλα μέσα στο σπίτι, αλλά... Πού να τα ξαναγοράζουμε τώρα από την αρχή? Λες, άστο. Έβαλα το PlayStation, έπαιξα ένα παιχνίδι με ξύλο και ξέδωσα. Για της μόδας και στην πολιτική δεν ξέρω αν τα έχετε μάθει. Γελάει. Και τώρα... Χορέψουμε. Όχι. Ούτε επίσης θα σε δέσουμε. Στο περίπου, κάτι ενδιάμεσο. Θα μάθεις σε λίγο. Πρώτα όμως, 90-11, 51, 51, 51, δηλώστε συμμετοχή στο διαγωνισμό μας και κερδίστε 10.000 ευρώ μετρητά, τα οποία έχουμε καταθέσει σε λογαριασμό του ταχυδρομικού ταμιευτήριου. Επίσης, μέσω SMS μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή, ταυταυκενό, το ονοματεπώνυμό σας στο 54 990. Δηλαδή, κατέπληξες Ρώσους, Λευκορώσους, Ουκρανούς και ό,τι άλλο υπάρχει εκεί στο πρώην Ανατολικό μπλοκ. Ο στίχος τον έχει γράψει ο Ψινάκης? Όχι, όχι, ένας πολύ μεγάλος. Κάτι πήρε ταυτή μου γι' αυτό. Τι? Για πες το στίχο. Γιάκλινους για μπούντους τα μπόι, η βίτσε η φτιαστιαριάτα, μια σου τσβίνε να τα τρουκόι, ναι τρουκό λιουμπίνε να τα. Μετάφραση πάνω μου κάνω. Έχουμε και από το ρώσικο fan club εδώ, κυρίες. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Μας ήρθαν από τη Μόσχα για τον Κώστα. Μπορεί κάποιος να μας μεταφράσει αυτό το στίχο? Θέλω αυτό το γεια. Где нет любви, там
нет ни счастья, ни воли. Душа пустая, в тени пути. И так легко свободе стать с неволей, когда не знаешь, куда идти. А ты зажгла такие яркие звезды, дала огонь душе моей. И стало в жизни все так ясно и просто, и стало сердце гореть сильнее. Я клянусь, я буду с тобой, и в беде, и в счастье рядом. Мне судьбы не надо другой, мне другой любви не надо. Я клянусь, я буду с тобой, верю я в тебя как в чудо. Только позови за собой, я приду к тебе, я буду с тобой. Κλινούς. Και μετά τι λέει? Για κλινούς. Για μπούντου στα μπόι. Για μπούντους στα μπόι. Τι σημαίνει αυτό? Α, έχουμε και αποκάλυψη στο κοινό. Δώσε κάτι στην κυρία πίσω. Ξέρετε και ρώσικα εσείς? Τι θα πει για κλινούς, για μπούντους στα μπόι? Θα είμαι μαζί σου. Θα είμαι μαζί σου. Μάλιστα. Έτσι είπε στις Ρωσίδες και καταλαβαίνεις. Ταξίδεψαν από τη Μόσχα για να έρθουν. Αξίζει να το δεις. Και το αξίζει να το δεις, πώς το λέμε στα ρώσικα? Ξέρει κανείς να μου πει? Стоит увидеть. Стоит увидеть. Μαθαίνεις γρήγορα πάντως. Βέβαια. Εγώ άρχισα πολύ να μάθω τα ρώσικα. Εγώ το πιασα. Για που στα μπόι, πώς το είπες, το πιασα. Έχει και ένα πιο περίεργο μέσα, αλλά Τι έχει? ας μην επεκταθούμε, εντάξει. Για επεκτάσου, επεκτάσου. Δεν το λέω. Πες το παιδί μου ρώσικα, βρεις. Τι λέει? Τουσά πουστά, Τουσά πουστά λέει ο στίχος. τσιόνιε πούτσι. Τσόμνια πούτσι. And how do you say break in Russian? Пауза. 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 Pause! Пауза. Δεν μου λες με το ψινάκι. Είσαστε σκοτωμένοι. Γιατί είχαν πει ότι είσαστε πάρα πολύ τσακωμένοι. Είσαστε σκοτωμένοι. Όχι, όχι. Γενικά έγινε? σκοτωνόμαστε καθημερινά, η αλήθεια είναι. Αλλά τσακωνόσαστε? όχι, δεν έχουμε χωρίσει τα τσανάκια μας που λέμε. Α, είναι όμως δημιουργικός καυγάς. Ναι, ναι, είναι πάντα καλά. Μπορώ να τον πλακώ στο ξύλο επίσης. Και εκείνο σε μένα επίσης. Αλλά πάντα είναι το αποτέλεσμα μετά το τζακωμό είναι. Μέσα από αυτή τη μάχη Παραδίνονται είναι όλα. δημιουργία. Έτσι. Έμενε στο σπίτι του. Σε βίλα δίπλα του. Το τι έχουμε ακούσει, ότι έμενες δίπλα στη βίλα, σε μια βίλα δίπλα στο ψινάκι με φρουρούς. Μέσα στο σπίτι του ψινάκι. Απ' έξω, από πάνω. Από πάνω από κάτω. Πού έμενες? Σπίτι μου έμενα. Απλά επειδή ήμουνα πάρα πολλές ώρες στο σπίτι του Ηλία ως αρχές που μιλάγαμε με την μητέρα μου, ήταν σχεδόν σαν να έμενα μέσα στο σπίτι. Αλλά ήταν για πολύ διάστημα όλο αυτό. Δεν έμεινες ποτέ μέσα στο σπίτι του, δηλαδή, ούτε σε βίλα δίπλα του. Όχι, τον έχω κοιμηθεί ένα μεσημέρι, να έχουμε πάει όλοι γιατί το έχουμε φτύσει. Αλλά δεν από τη έμενες ποτέ συζήτηση. στο σπίτι του Όχι, Ηλία όχι, όχι. Ψινάκη. Να παράσω τις πιτζαμούλες μου δηλαδή και τέτοια, όχι. Όχι. Εποχή Eurovision. Ωραία. Πίστευες ότι θα σε φάει λάχανο η καλομοίρα? Όχι. Με τίποτα. Όχι. Όταν πήγες ήσουν αβέβαιος ότι θα πας εσύ, γιατί υπήρχε μία αίσθηση τότε ότι η παιδιά ο Μαρτάκης θα κερδίσει. Το ένιωθες αυτό? Όταν αποφασίσαμε με την ομάδα μου να πάρουμε μέρος στο διαγωνισμό, εντάξει, πίστευα, δεν ήταν τόσο δυνατό όλο αυτό, πίστευα ότι ναι, ότι θα πάω όπως πιστεύουμε όλοι. Όταν μετά βρήκαμε τι θα κάνουμε, το τραγούδι, όλα, μαζέψαμε όλο το υλικό και